ξεκίνησα να κάνω live εδώ πέρα για να φτιάξω το πρωινό μου. Δεν μπορώ να κάνω πρωινό χωρίς live χωρίς πρωινό, anyway αυτό. Λοιπόν, φυσικά θα φάω πάλι πήγα να πω γάλα με μπάρες. Γάλα με μπάρες. Αχ, τι ωραία. Όσο πήγε το κάθε Σαββάτο. Το είναι εξοχή και έχουμε αρκετές αράχνες στην ηλίθεια. Πόσο μου πάει αυτό το κολλιέ, πηγαίνει τέλειο. Guys, εγώ κάνω και για το YouTube, γι' αυτό μιλούσα σε άλλη κάμερα. Thank you. Λοιπόν, δεν είναι πολύ ωραία το πήρα, το πήρα χθες. Τα βλογγάρω που είναι όλα αυτά το δείτε στο YouTube. Όλα αυτά δείτε YouTube. Ανυπομονώ να ανέβει το βίντεο μου. Να το δείτε στο YouTube. Το χρυσάκι. Hello. Πόσο χρεώθηκε το κάθε σαπό. Ένα τηλέφωνο με για δίνω τέλειο αυτό παιδιά, δεν ξέρω μας πάρα πολύ το τέλειο. Thank you. Κάτω είναι. Αυτή ήταν η χθεσινή μου λαβάδα. Ωστόσο έτρεχε παντού. Και στα χέρια μου και είχα γίνει χάλια. Χθες σπάσαμε τα αυγά. Δεν νίκησα. Νίκησε ο μπαμπάς του Κωστή. Και τα χέρια μου είναι κάπως έτσι. Είναι ακόμη έτσι από τα αυγά. Τέλεια. Ακόμη και τον ήχη που μου έχει φύγει έχει ροζουλήσει. Πόσο χρεώθηκε το κάθε σ' αγαπώ. Hello. Οπα. Ωραία. Τι φάγατε χθες? Εγώ έφαγα κοτοπιφτέκι. Θα σημειώσω το γραμμάρια. Κοτοπιφτέκι. Αχ, τι ωραία κλεισίτσα αυτή, τι cute. Με κοτοπιφτέκι με πατάτες και ρύζι. Και αληθώς παιδιά μου. Και τυρί γραβιέρα. Τα φρυδία μου λένε και τα έχω βάψει. Είναι φυσίκα. Όπα, yeah. Ρε φίλε, πρέπει να περιμένω να μαλακώσουν τα κονφλάξ. Ξέρεις, τα έχουν κάνει τέτοια εδώ πέρα. Είναι μόνο επειδή κρεμόντουσαν έτσι, οι παντόφλες τις πουλούσαν έτσι. Ξέρω εγώ. Περίεργο. Πόσο, κάτσε να σε δω τέτοιο πρώτα, πιο ωραία. Ψήνουνε ήδη κάτω, απλά εγώ πρέπει πρώτα να φάω και μετά θα κατέβω εκεί κάτω. Θα πάω. Ναι, στην Πάρο είμαι. Τα φιλιά μου από την όμορφη Πάρο. Όντως είναι πολύ ωραία. Έχει πολύ άπλα, έχει πολύ φύση. Πάρα πολύ φύση. Πίζα ρε γαμάτο, πού έχει? Πού έχει πίζα? Ναι, πώς το... Δεν έχει. Δεν καταλαβαίνω, του λες, τι έκανες μπάρμπεκιου? Το μαλλί μου τέλειο. Και να είναι υπεύθυνο που θέλω να ρωτήσω.
ρωτήσω πόσο χρεώθηκε το κάθε. Σ' αγαπώ. Η μάσκα είπε μου έχει πέσει στη μέση. Στο YouTube, παιδιά, με λένε Χριστίνα Αθανασιάδη και μπορείς να πατήσεις και το link που έχω στο προφίλ, στο βιογραφικό, στο TikTok. Και σε πάει απευθείας για να κάνετε subscribe στο YouTube μου. Που την Τετάρτη. Τι μέρα είναι σήμερα? Κώστα, τι μέρα είναι σήμερα? Κυριακή. Θα έρθετε κάποτε Αλεξανδρούπολη με το γόρι σου. Αλεξανδρούπολη είναι στην Τουρκία, σωστά. Εγώ θα ήθελα. Ο Κωστής είναι λίγο χέστης βασικά. Εδώ του λέω να πάμε Παρίσι, αλλά φοβάται. Πω, σε κάνω expose. Αυτοπώνησα. Τι ωραίο το κολλιαδάκι μου. Thank you, bro. What's your name, bro? Τα κολλιά τα έχω πάρει από ένα μαγαζάκι εδώ στην Πάρο, στην Παρικιά. Vas. I said that right? Vas. Was. Va. Ναι. Oh, I said that right. Then, English στην Παρικιά. Πας πιο κάτω. Πού είσαι? Πού είσαι, Πάρο? Πού είσαι? Πάρο, είσαι ακόμα? Ναι, Πάρο, είμαι ακόμη. Λεβαρίδες αριστά, γιατί θέλω να βάλω παντοφλίτσες και να είναι υπεύθυνο που θέλω να ρωτήσω πόσο χρεώθηκε. Κωστή, χέσου. Πού ήταν η Λιόλιου στην, πώς τη λένε, στην Αθήνα πήγα να πω, όχι στην Πάρο, ήταν η Λιόλιου στην Πάρο. Κυκλάδες εννοείς. Ακολουθεί. Θέλω να πάω Μύκονο. Μόνη μου, με τη μάνα μου, με την κολλητή μου και με τα κόρη μου. Εγώ θα κάτσω πάνω από ένα μήνα Μύκονο, στάνταρ. Δεν ξέρω πώς θα το κάνω αυτό. Θα μείνω σε παγκάκι και θα το κάνω. Κάτω. Λοιπόν, τέλος πάντων κλείνω. Να πάω μια να καθορίσω. Too much information. It's okay, bro, είμαστε μια οικογένεια. Πού είναι η πετσέτα, δεν έχω link, έχω στο προφίλ μου, να πάω στο YouTube κατευθείαν. Hello. Τα email μου πρέπει να τσεκάρω. Φιλάκια. Χριστίνα Αθανασιάδη, παιδιά, να τσεκάρω. Φιλάκια. Χριστίνα Αθανασιάδη, παιδιά, να γράψετε, θα με βρείτε. Φιλάκια.